Γεια σας φίλοι μου. Γεια σας φίλοι μου από το YouTube. Λοιπόν, ήρθε ο φίλος μας ο Άρεκ από την Πολωνία. Μας έστειλε ένα email επειδή έχει δει το κανάλι μας και είπε ότι θα ήταν στην Αθήνα και ήθελε να δει τα μελίσια. Το φέραμε λοιπόν μαζί και θα κάνουμε ένα βιντεάκι. Θέλω να σας δείξω σε συνέχεια του προηγούμενου βίντεο τι γίνεται με το ανοιχτό τάισμα. Θα ανοίξουμε εδώ το βαρέλι να δούμε πώς είναι μέσα. Για έλα πιο κοντά. Κοιτάξτε τι γίνεται μέσα, έτσι. Το βαρέλι φανταστείτε πριν 3 μέρες ήταν γεμάτο μέχρι πάνω. Τώρα έρχονται, παίρνουν το σιρόπι. Λοιπόν, το κλείνω, να μην τις αναστατώσουμε άλλο. Και θα πάμε να ανοίξουμε ένα μελίσι. Όπως σας έχω πει, εγώ δεν τα ανοίγω τα μελίσια αυτή την περίοδο, αλλά επειδή είναι ο φίλος εδώ, πάμε να δούμε τι αποτελέσματα έχει το ανοιχτό τάισμα στα μελίσια, έτσι. Όπως είδατε εδώ τα μελίσια, κοιτάξτε τις πόρτες, δεν έχουμε φασαρία. Εμείς τι θέλαμε, θέλαμε να πετύχουμε την αρχή του γόνου. Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε πετύχει μέχρι τώρα. Έχουμε βάλει γυρόπιτα από πάνω, έτσι, για να έχουν την πρωτεΐνη και τώρα θα δούμε πώς είναι μέσα. Αυτό είναι ένα εξαράκι μελίσι. Σας έχω πει πάντα πρέπει να έχει το φελιζόλ μέλισσα. Αν έχει το φελιζόλ μέλισσα, σημαίνει ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Λοιπόν, εδώ κρατάει τα μελάκια του. Εδώ βλέπουμε τον πρώτο γόνο. Το βλέπετε και εσείς φαντάζομαι. Έτσι. Το πρώτο τελάρο με το γόνο. Εφόσον είναι εξάρι θέλουμε να πετύχουμε 4 γόνους. Το δεύτερο τελάρο με το γόνο. Έτσι, καθαρή μέλισσα, δεν έχουμε βαρόα, δεν έχουμε τίποτα. Εδώ πέρα μόλις πέταξε αυγά, οπότε έχουμε ένα τρίτο τελάρο. Εγώ έχω και τη βασίλισσα εδώ, έλα κοντά να τη δείξουμε. Για όποιον δεν τη βλέπει, θα του τη δείξω εγώ, είναι αυτή εδώ. Ξεκινάει λοιπόν να γεννήσει το τρίτο τελάρο με το γόνο. Και εδώ έχει αυγά, για άλλα να τα δείξουμε τα αυγά. Αν μπορεί να τα πιάσει η κάμερα. Τα βλέπετε τα αυγά εδώ μέσα. Άρα λοιπόν έχουμε τρίτο γόνο. Εδώ πέρα ακόμα δεν έχει κάνει τίποτα, αλλά θα το κάνει όταν έρθει ο καιρός, γιατί δεν έχει τελειώσει το τρίτο. Και το τελευταίο έχει το μελάκι του. Κρατάει το μελάκι του για να δουλέψει. Λοιπόν, όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο με το ανοιχτό τάισμα, το τι έχουμε κάνει είναι προκαλούμε τη βασίλισσα να δημιουργήσει γέννα. Βλέπετε ότι 1, 2, 3 τα γέννησε. Θα περιμένουμε άλλο λίγο να ανοίξει και το τέταρτο. Και μετά το τι έχουμε να κάνουμε είναι υπομονή μέχρι να ξεκινήσει η γύρι. Μόλις δούμε ότι οι μέλισσες μαζεύουν γύρι και το δούμε από την πόρτα, σημαίνει ότι θα σταματήσουμε αυτού του είδους την τροφοδοσία και θα αρχίσουμε να οργανώνουμε τα μελίσια από μέσα. Το τι θα έχουμε πετύχει είναι σε 1 μήνα από σήμερα, πάνω κάτω, αυτό το μελίσι να είναι σίγουρα δεκάρι και να θέλει να πάρει και πάτωμα μετά από λίγο καιρό. Αυτός είναι ο στόχος του ανοιχτού ταΐσματος. Θέλει όμως πολύ προσοχή, να το προσέχετε, πάντα να το προσέχετε.
την ώρα που θα σταματήσουμε αυτή την τροφοδοσία να έχουμε το μελί σε σωστή κατάσταση για να μην αρχίσει ο καυγάς. Όπως βλέπετε, κανένας καυγάς, κανένα νεύρο, κανένα τίποτα. Λοιπόν, θα το κλείσω το μελισσάκι, θα του βάλω και το σιδεράκι του εδώ. Έτσι λοιπόν ο φίλος μας από την Πολωνία ήρθε να δει πώς δουλεύουμε εδώ στην Ελλάδα τα μελίσια. Μου είπε ότι εκεί πάνω 3 μήνες έχουν όλους και όλους να δουλέψουν, άρα εδώ πέρα το βρίσκει πολύ όμορφο το μέρος και πολύ εργατικό. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο μας, γραφτείτε και συνεχίζουμε. Εμείς συνέχεια σας βγάζουμε καινούργια πράγματα. Λοιπόν, να είστε καλά, χαιρετισμούς. Γεια σας.